Ανοίξαμε αυτό το μεγάλο ζήτημα της αξιοποίησης της ακίνητης περιουσίας των φορέων κοινωνικής ασφάλισης και του ΟΑΕΔ. Ο τρόπος που επιλέξαμε να το κάνουμε αυτό ήταν με όρους κοινωνικής ανταπόδοσης και όχι με όρους εκποίησης όπως ίσχυε στο παρελθόν. Δυστυχώς η εμπειρία από το παρελθόν ήταν ότι η εκποίηση γινόταν ανεφόρων, χωρίς να υπάρχει ενδιαφέρον ούτε για το τίμημα ούτε για το αποτέλεσμα της εκμετάλλευσης των κτηρίων. Γι' αυτό επιλέξαμε να αξιοποιήσουμε το κτηριακό απόθεμα των φορέων κοινωνικής ασφάλισης και του ΟΑΕΔ μέσω της επίτευξης καταρχήν οικονομίας κλίμακας, δηλαδή απευθυνόμενοι πρώτα απ' όλα προς το δημόσιο και στους φορείς του, για να κάνουν χρήση αυτού του τεράστιου κτηριακού αποθέματος που βρίσκεται στη διάθεση των φορέων κοινωνικής ασφάλισης. Παράλληλα, δώσαμε τη δυνατότητα διάσωσης των ίδιων των κτηρίων, αλλά και τη δυνατότητα απαλλαγής των φορέων από έξοδα συντήρησης και φύλαξης για κτίρια που δεν χρησιμοποιούνται ή που δεν έχουν προοπτικές άμεσης εμπορικής αξιοποίησης. Για την εκπόνηση της στρατηγικής μας, λάβαμε υπόψη τις επιπτώσεις που επιφέρει στην τοπική και ευρύτερη αγορά η κρίση των κτηρίων, ενώ συνυπολογίσαμε και την δημιουργία συνθήκων ανάπλασης, οικονομικής και κοινωνικής ανάκαμψης ολόκληρων περιοχών που μπορούμε να πετύχουμε ακριβώς μέσα από την αξιοποίηση του κτηριακού αποθέματος. Ήδη από τις πρώτες μέρες της διακυβέρνησής μας αναλάβαμε συγκεκριμένες πρωτοβουλίες για να μπορέσουμε να πετύχουμε αυτό που περιγράφουμε ως αξιοποίηση με όρους κοινωνικής ανταπόδοσης. Το 2016 προχωρήσαμε σε μία συνολική αλλαγή του νομοθετικού πλαισίου για να μπορέσει να γίνεται η μεγαλύτερη δυνατή αξιοποίηση των κτηρίων, διότι μέχρι τότε, έτσι όπως ήταν το νομοθετικό πλαίσιο, στην ουσία εγκλώβιζε τους φορείς και δεν τους επέτρεπε καν να προβούν οι ίδιοι ούτε στη συντήρηση του κτηριακού τους αποθέματος. Απλοποιήσαμε επομένως εντελώς το νομοθετικό πλαίσιο ώστε να είναι εύκολο οι ίδιοι φορείς να επισκευάζουν τα κτίρια τους και να κάνουν τις αναγκαίες ρυθμίσεις για να μπορούν αυτά να αξιοποιηθούν, να εκχωρούνται από φορέα σε φορέα, να μπορούμε να προχωρούμε σε μισθώσεις ακινήτων εντός του δημοσίου κτλ. Το δεύτερο βήμα στο οποίο προχωρήσαμε και ήταν το πιο δύσκολο από όλα ήταν η καταγραφή όλου αυτού του τεράστιου κτηριακού αποθέματος, διότι δεν υπήρχε ένα ολοκληρωμένο σύστημα καταγραφής των κτηρίων. Το πληροφοριακό σύστημα ΕΣΤΙΑ που υπάρχει για την καταγραφή ήταν εντελώς ανενημέρωτο από το 2013. Αποκτήσαμε έτσι μια πάρα πολύ καλή εικόνα για το ποια είναι αυτά τα κτίρια, πού βρίσκονται, σε τι κατάσταση είναι σε όλη τη χώρα. Εκεί αποκαλύφθηκε και ότι ένα τεράστιο ποσοστό ήταν ερυπωμένα, εγκαταλελειμμένα, εντελώς αναξιοποίητα, είχαν πολύ σοβαρές εκκρεμότητες νομοτεχνικές και πολεοδομικές. Προχωρούμε αυτή τη στιγμή σε αυτό το έργο της ουσιαστικής επισκευής των κτηρίων. Αυτό είναι ίσως και το πιο δύσκολο σκέλος που έχει αυτή η πλευρά του έργου μας, διότι προχωρούμε ταυτόχρονα σε διαρκή επικαιροποίηση της καταγραφής, αλλά και σε μία προσπάθεια να εντάξουμε αυτά τα κτίρια σε συνολικά έργα για την αντισεισμική τους προστασία και την ενεργειακή τους αναβάθμιση. Πρόκειται για ένα μεγάλο έργο που δεν θα μπορούσε να υλοποιείται χωρίς τη συνεργασία όλων των εμπλεκόμενων φορέων, δηλαδή ανθρώπων από τους φορείς κοινωνικής ασφάλισης, τους οποίους και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη δουλειά που κάνουν, άνθρωποι από το Υπουργείο, από την Κεντρική Υπηρεσία του Υπουργείου και φυσικά από την Σχολή την Αρχιτεκτονική του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου που έχει αναλάβει ουσιαστικά την επιστημονική βοήθεια σε όλη αυτή την προσπάθεια. Η ιδέα της ανάκτησης των ακινήτων των φορέων κοινωνικής ασφάλισης και του ΟΑΕΔ με όρους κοινωνικής ανταπόδοσης που ξεκινήσαμε από το ιστορικό κέντρο της Αθήνας φαίνεται ότι αποδίδει, φαίνεται ότι αρχίζει και παράγει καρπούς. Βρισκόμαστε σήμερα, σας είπαμε το καλοκαίρι, ότι μέχρι το τέλος του χρόνου θα μπορέσουμε να σας ενημερώσουμε για τα πρώτα αποτελέσματα αυτής της δουλειάς που κάνουμε. Νομίζω πως ήδη σήμερα μπορούμε να δούμε κάποια πρώτα αποτελέσματα αυτής της προσπάθειας. Το κτίριο στο οποίο βρισκόμαστε σήμερα, Κανάρι 1, το κτίριο που είναι γνωστό ως Μέγαρο Δελιγιώργη, είναι μια πρώτη ένδειξη. Το κτίριο αυτό αποκαταστάθηκε, ανακαινίστηκε από το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων το 2015.
Πλέον διαθέτει ένα σύγχρονο ηλεκτρομηχανολογικό εξοπλισμό και ο ιστορικός του χαρακτήρας είναι προφανώς ότι έχει μείνει αναλύωτος και σε λίγο καιρό αυτό το κτίριο θα έχει μια πολύ σοβαρή και σημαντική χρήση. Το τμήμα περιβάλλοντος του ΟΗΕ έχει εκδηλώσει το ενδιαφέρον του για την ενοικίαση του κτίριου. Βρισκόμαστε στο στάδιο των διαπραγματεύσεων και νομίζω ότι πολύ σύντομα θα δοθεί για αυτή την πολύ σημαντική χρήση. Ακριβώς δίπλα το κτίριο του Σοδού Πινδάρου 2, επίσης διατηρηταίο, ολοκληρώνεται με επιτυχία και είναι στον κατάλογο για άμεση αναβίωση και λειτουργία. Επομένως, βλέπουμε πως αυτή η γωνιά της Αθήνας, 100 μέτρα από το Κοινοβούλιο, με δύο κτίρια μνημεία που ήταν αφημένα, που ήταν εγκαταλελειμμένα, πλέον αποκτά ζωή. Στην μια άλλη πλευρά του κέντρου της Αθήνας, στην οδό Πειραιώς 64 και πλατεία Κουμουνδούρου, εκεί που βρισκόταν το τεράστιο κτίριο του ΙΚΑ, μια μαύρη τρύπα ουσιαστικά για δύο δεκαετίες, έχει πλέον ανάδοχο, που αρχίζει να εκτελεί το έργο. Θα αποδοθεί στην πόλη στεγάζοντας υπηρεσίες των ταμείων και εξυπηρετώντας χιλιάδες εργαζόμενους. Πρόκειται για ένα τεράστιο ακίνητο με εμβαδό 17.200 τετραγωνικά μέτρα, που μπορεί να στεγάσει τη διοίκηση και ουσιαστικά όλες τις υπηρεσίες του ΕΦΚΑ, των κεντρικών υπηρεσιών του Ενίου Φορέα Κοινωνικής Ασφάλισης. Και νομίζω ότι θα είναι μια τονωτική ένεση για όλη την περιοχή του Μεταξουργείου και της Πειραιώς. Το Εσπέρια στην οδό Σταδίου 22 είναι επίσης ένα πολύ σημαντικό κτίριο, επίσης της περιουσίας των φορέων κοινωνικής ασφάλισης, ένα κεντρικό ξενοδοχείο της Αθήνας που παρέμενε κλειστό για πολλά χρόνια και ξαναγίνεται ξενοδοχείο. Έχει ήδη ανατεθεί η εκτίμηση της μισθωτής του αξίας σε ορκωτό εκτιμητή του Υπουργείου Οικονομικών και πολύ σύντομα θα έχουμε την μελέτη αυτή. Και στη συνέχεια ο ΕΦΚΑ θα προχωρήσει στις αναγκαίες ενέργειες για να γίνει ο διαγωνισμός για την εκμίσθωση του ακινήτου. Νομίζω ότι εντός του 18 θα έχουμε σίγουρα αποτελέσματα και για αυτό το πολύ σημαντικό κτίριο. Η οικία της Μαρίας Κάλλας που είναι στην οδό Πατησίων 61 θα δοθεί για μακροχρόνια μίσθωση 30 χρόνια στην Ακαδημία Λυρικής Τέχνης. Επίσης ένας πολύ σημαντικός χώρος για τη μουσική, το εκτιμόμενο ύψος των μισθωμάτων για να βλέπετε και την οικονομική ανταπόδοση αυτής της δράσης αγγίζει τα 2,1 εκατομμύρια ευρώ. Νομίζω πως αυτά εντελώς ενδεικτικά από μένα δείχνουν ακριβώς ότι αυτή η προσπάθεια που κάνουμε ήδη έχει αρχίσει να αποδίδει καρπούς. Υπάρχει αισιοδοξία για τα αποτελέσματα δηλαδή αυτού του μεγάλου σχεδίου. Πέρα από τα κτίρια που σας ανέφερα, υπάρχει ένας κατάλογος κτιρίων που έχει βγει η σχετική πρόσκληση προς τους φορείς του δημοσίου για να υποβάλουν τις προτάσεις τους για να τα αξιοποιήσουν τα κτίρια αυτά, να αξιοποιηθούν, να πετύχουμε οικονομία κλίμακας, να πετύχουμε την αναβίωση ολόκληρων περιοχών, την κοινωνική και την εργασιακή τους αναβάθμιση. Αυτός ο κύκλος είναι ο πρώτος κύκλος, ο κύκλος δηλαδή της πρόσκλησης προς το δημόσιο για να εκδηλώσουν το ενδιαφέρον τους. Θα ολοκληρωθεί μέχρι τα τέλη Νοεμβρίου. Στη συνέχεια θα περάσουμε στο δεύτερο κύκλο που είναι η πρόσκληση προς τους ιδιώτες. Προς συνεταιριστικές επιχειρήσεις, νέους επιχειρηματίες, μικρές επιχειρήσεις κοινωνικής οικονομίας, επιχειρήσεις τουρισμού. Αυτός ο κύκλος της αναφοράς προς τους ιδιώτες θα ολοκληρωθεί τον Μάρτιο του 2018. Και ο τρίτος κύκλος, τον οποίο ήδη είχαμε αναφέρει στην πρώτη επίσημη εκδήλωση που κάναμε για την ανάκτηση της ακίνητης περιουσίας των φορέων κοινωνικής ασφάλισης, ο τρίτος κύκλος αφορούσε την αξιοποίηση των 24 εμβληματικών ακινήτων που βρίσκονται στο ιστορικό κέντρο της Αθήνας, όπου εκεί, όπως είχαμε αναφέρει, θα εκπονηθεί ένας διεθνής αρχιτεκτονικός διαγωνισμός προκειμένου να υποβληθούν και να επιλεκτούν οι καλύτερες προτάσεις για την αξιοποίηση των κτιρίων αυτών. Στοχεύοντας πάντα, όπως υπογράμμισα πολλές φορές, στην συνολική αναβίωση των περιοχών, στην οικονομική και κοινωνική αναβάθμιση των κτιρίων. Και επειδή το πρόγραμμα αυτό το πιλωτικό φαίνεται ότι αρχίζει να πηγαίνει αρκετά καλά, έχουμε αποφασίσει να το επεκτείνουμε και σε δύο τουλάχιστον μεγάλες πόλεις της Ελλάδας πέραν της Αθήνας, με την ίδια μεθοδολογία που σας περιέγραψα, δηλαδή τους τρεις αυτούς κύκλους, πρόσκληση προς τους φορείς του δημοσίου, απεύθυνση στους ιδιώτες και αξιοποίηση συγκεκριμένων εμβληματικών κτιρίων με την κατεύθυνση της κοινωνικής αναβάθμισης των ιστορικών κέντρων των περιοχών. Νομίζω πως είναι μια
συνολική παρέμβαση για την παραγωγική, οικονομική και κοινωνική ανασυγκρότηση του αστικού ιστού, του ιστορικού κέντρου της πρωτεύουσας, και σε αυτή την προσπάθεια προφανώς χρειαζόμαστε και τη δική σας συμβολή, όλων εσάς που σήμερα ήρθατε εδώ, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επιλέξαμε να κάνουμε αυτή τη συζήτηση μέσα σε ένα κτίριο, ακριβώς για να δείτε το πλούτο που υπάρχει, το κτηριακό πλούτο που υπάρχει στη διάθεση των φορέων κοινωνικής ασφάλισης, και τον οποίο πλούτο έχουμε αποφασίσει να τον αξιοποιήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.